που είναι κοριτσάκι, ενώ η Αγγελική Ηλιάδη μίλησε για το χωρισμό της από τον Κώστα Μιλιοτάκη. Σάκης Ρουβάς, Αγγελική Ηλιάδη είναι έτοιμοι για την πρεμιέρα τους. Ο χειμώνας θα τους βρει μαζί στην πίστα, αλλά σε διαφορετικό στάτους στα προσωπικά. Ο Σάκης Ρουβάς μετρά αντίστροφα για τον ερχομό του τρίτου του παιδιού. Αντλώ ενέργεια και δύναμη και από την οικογένειά μου. Πώς νιώθετε τώρα που περιμένετε το τρίτο παιδάκι? Πολύ όμορφα. Είναι κοριτσάκι. Ναι, ναι. Είστε τώρα 3-2. Ναι, είμαστε 3-2. Μειοψηφία οι άνδρες για ακόμα μια φορά. Ελπίζω να ανακτήσουμε το χαμένο έδαφος. Ενώ η Αγγελική Ηλιάδη έχει κλείσει το κεφάλαιο που ακούει στο όνομα Κώστας Μιλιοτάκης. Η τραγουδίστρια μιλά για πρώτη φορά για το χωρισμό της. Πώς βιώσατε και όλο αυτό με το χωρισμό σας, επειδή πολλά γράφτηκαν, πολλά ακούστηκαν? Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι γενικώς δεν σχολιάζω οτιδήποτε γράφεται ή ακούγεται. Όλα αυτά τα χρόνια που με γνωρίζετε. Είστε καλά? Είμαι πάρα πολύ καλά. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε την Παρασκευή. Ο Σάκης και οι γυναίκες του θα μπορούσε να είναι ο τίτλος της φετινής χρονιάς για τον τραγουδιστή. Η μικρή Αναστασία είναι η γυναίκα που μαζί με την Κάτια βγάζει την ευαίσθητη πλευρά του. Νομίζω ότι η Αναστασία αισθάνεται ότι είμαστε όλοι μια παρέα. Ας πούμε όλοι χαιρετάνε τον μπαμπάρα, γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Νομίζω ότι το ζει σαν φυσιολογικό πράγμα. Πιστεύω ότι είμαι προστατευτικός. Απ' την άλλη, μου αρέσει να μαθαίνει και μόνη της πράγματα. Νομίζω ότι το όριό μου βάζω το όριό μου εκεί που πραγματικά κάτι είναι επικίνδυνο. Έτοιμος για τον ερχομό της δεύτερης κόρης του Σάκης, έτοιμη και η Αγγελική Ηλιάδη να γυρίσει σελίδα στη ζωή της. Λίγο πριν τον γάμο της με τον Κώστα Μιλιοτάκη, αποφάσισαν να ακολουθήσουν διαφορετικούς δρόμους και σήμερα η τραγουδίστρια χαμογελά. Με τον Κώστα έχουμε δουλέψει από την αρχή της καριέρας μου και δεν αποκλείεται να ξανασυνεργαστούμε και στο μέλλον. Τι σας ενόχλησε? Δεν με έχει ενοχλήσει τίποτα, παιδιά, και πραγματικά είναι αυτό που σου έχω πει, ότι δεν ασχολούμαι. Αυτό το καλοκαίρι μπορεί να άλλαξε πολλά στα προσωπικά της, τώρα όμως δείχνει έτοιμη να κάνει μια νέα αρχή. Επειδή υπάρχουν μικρά παιδιά, σε κάποια πράγματα θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Το σχήμα που έχουν ετοιμάσει οι δύο τραγουδιστές προσαρμοσμένο στα οικονομικά δεδομένα της εποχής. Επειδή η ψυχολογία μας είναι πεσμένη, να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν και ό,τι περνάει από το χέρι μας και όσο μας επιτρέπουν τα οικονομικά μας βεβαίως, να βρίσκουμε τη χαμένη μας διάθεση. Να ερχόμαστε σε επαφή με εκείνο το όπα του Έλληνα. Είμαι και πάρα πολύ ενθουσιασμένη γι' αυτό, γιατί και με το Σάκη θα μπορέσω να δείξω μια διαφορετική πλευρά.